Εκδήλωση προς τιμήν των Πεσόντων στη μάχη των Θερμοπυλών πραγματοποίησαν το απόγευμα του Σαββάτου στις Θερμοπύλες μέλη της Χρυσής Αυγής. Πρόκειται για μια εκδήλωση η οποία έχει καθιερωθεί πλέον από τη Χρυσή Αυγή, όπου σύμφωνα και με το Γενικό της Γραμματέα τον κύριο Μιχαλολιάκο, είναι τιμή τους να αποτείουν κάθε χρόνο φόρο τιμής σε αυτούς τους Έλληνες. Τιμή είναι δική μας που ερχόμαστε εδώ για να αποτίσουμε φόρο τιμής σε αυτούς τους μεγάλους Έλληνες, λακεδαιμόνιους και θεσποιείς, οι οποίοι έχισαν το αίμα τους για την πατρίδα και σήμερα αυτό έχει μεγαλύτερη σημασία, γιατί ζούμε σε μια εποχή όπου πλέον δεν υπάρχουν Λεωνίδες αλλά εφιάλτες. Το ζούμε καθημερινά στις πόλεις, στις γειτονιές μας, στα χωριά μας. Υποθέσω ότι αυτό είναι και μια αιχμή όσον αφορά το νομοσχέδιο που προσπαθεί να προωθήσει η κυβέρνηση για την ελληνοποίηση, να μου επιτραπεί έκφραση, των μεταναστών στη χώρα μας. Και αυτό οπωσδήποτε, αλλά υπήρξε και ένα μήνυμα ανάλογο εκείνο του Ξέρξου, που δεν ήταν τίποτε άλλο από το περίφημο μνημόνιο του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, το οποίο αντί να απαντήσει η Ελλάς μολόν λαβέ και να μαζέψει τα κομμάτια της και να αγωνιστεί, υποδούλωσε και υποθήκευσε την εθνική κυριαρχία της χώρας στους παγκόσμιους τοκογλύφους. Χαρακτηριστικό είναι ότι στην Ουγγαρία πριν λίγες ημέρες η νέα κυβέρνηση θέλησε να φορολογήσει τις τράπεζες και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο αρνήθηκε. Εδώ βέβαια στα μέτρα τα οποία προβλέπονται από το μνημόνιο, τα μέτρα λιτότητος, περιλαμβάνουν μόνο γέροντες, νέους, άνεργους, αλλά όχι τις τράπεζες οι οποίες έχουν κάνει υπερκέρδη τα τελευταία χρόνια.